σκιές δίνουν χρώμα, ζωντάνια, τονίζουν και διορθώνουν το σχήμα των ματιών. Και η τεχνική που θα σας δείξω, ταραράκι, ταιριάζει σε όλα τα σχήματα ματιών. Το μόνο που μπορείτε να αλλάξετε είναι τα χρώματα από τις σκιές που θα αποφασίσετε να βάλετε. Πρώτο βήμα και βασικό είναι να χρησιμοποιήσετε μια βάση ματιών. Εγώ συνήθως χρησιμοποιώ το Dawn Stray της Benefit, που είναι τέλειο και για εσάς που παρατηρείτε ξηρότητα στα μάτια. Η βάση ματιών θα βοηθήσει να δώσουν καλύτερη απόδοση σκιές και να μείνουν στη θέση τους για πάρα πολλές ώρες. Τοποθετώ 3 βουλίτσες στα μάτια μου. Και στη συνέχεια το απλώνω με αυτό το πινέλο της Zoeva, το νούμερο 142. Το απλώνω σε όλο μου το βλέφαρο. Περιμένετε λίγο ώστε να μην κολλάει άλλο και μετά απλώνετε τις σκιές. Ένα άλλο πολύ βασικό προϊόν είναι τα πινέλα. Επίσης, θέλει προσοχή το πώς κρατάτε το πινέλο. Αν το κρατάτε πολύ κοντά, τότε ασκείτε περισσότερη πίεση στη σκιά και το αποτέλεσμα βγαίνει πολύ έντονο. Αντίθετα, αν το κρατάτε το πινέλο στην άκρη, θα μπορέσετε να απλώσετε ομοιόμορφα και με ακρίβεια τη σκιά. Αφού στέγνωσε καλά η βάση ματιών, πάμε να απλώσουμε την πρώτη σκιά. Εάν δεν ξέρετε με ποια σκιά να ξεκινήσετε πρώτη, οι περισσότερες εταιρείες έχουν παλέτες σκιών, οι οποίες ξεκινάνε από την πιο ανοιχτόχρωμη σκιά στην πιο σκούρα. Εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω την παλέτα της BH Cosmetics, οι οποίες είναι όλες matte, όπως βλέπετε, και έχουν πάρα πολύ καλή απόδοση και η παλέτα αυτή είναι πάρα πολύ οικονομική. Σαν πρώτη σκιά θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ πέρα. Και κάθε φορά που παίρνω σκιά, τεινάζω το πινέλο έτσι ώστε να απομακρυνθεί η περιττή ποσότητα. Και κάτι ακόμα πολύ βασικό είναι πάντα να κοιτάτε τα πινέλα σας να είναι καθαρά. Λοιπόν, απλώνουμε την πρώτη σκιά ξεκινώντας από την κόγχη του ματιού, σβήνοντας την ομαλά προς τα πάνω. Θα περάσω και μία δεύτερη στρώση από πάνω. Όπως βλέπετε, την πρώτη τη σκιά την περνάμε στο κόκαλο και πρέπει να είναι σχεδόν διάφανη. Με το ίδιο πινέλο θα πάρω τώρα αυτήν εδώ την λίγο πιο σκούρη σκιά και θα την περάσω ακριβώς στην κόγχη του ματιού. Οι κινήσεις μου είναι συνέχεια το ίδιο. Δεξιά, αριστερά, μπρος, πίσω, μπρος, πίσω. Και στο τέλος, μόλις φτάσω στην άκρη του ματιού, σβήνω πάντα τη σκιά προς τα έξω. Τώρα με το πινέλο της Zoeva στο νούμερο 229, το οποίο έχει αυτές εδώ τις τριχούλες, θα πάω και θα σβήσω απαλά τις άκρες για να αναμειχθούν καλά οι σκιές. Απαλά. Με το πινέλο της MAC, το νούμερο 217, θα πάρω αυτήν εδώ πέρα, θα την τοποθετήσω στην άκρη του ματιού και θα την σβήσω ακριβώς κάτω από τη μεσαία της σκιά. Θα περάσω και μια δεύτερη στρώση από πάνω. Σβήνω τη σκιά καλά με την προηγούμενη.
παίρνω ξανά το πινέλο του Zoeva με τις τριχούλες και το περνάω ακριβώς πάλι στις άκρες για να σβηστεί καλά με την προηγούμενη. Τέλος, με το πινέλο της MAC, το νούμερο 219, θα πάρω αυτήν εδώ τη μαύρη τη σκιά και θα την περάσω στην εξωτερική γωνία. Για να δώσω και λίγο λάμψη στα μάτια θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία The Balm το Meryl Melissa με το πινέλο της MAC και θα την περάσω ακριβώς στο κινητό μου βλέφαρο, στη μέση, μέχρι τη μέση του κινητού βλεφάρου. Επίσης θα την περάσω και ακριβώς κάτω από το φρύδι. Και στην εσωτερική γωνία του ματιού. Στα κάτω βλέφαρα θα χρησιμοποιήσω πάλι ένα πινέλο στυλ μολύβι, το συγκεκριμένο είναι της Essence και είναι πολύ οικονομικό. Θα πάρω αυτήν εδώ τη σκιά, ταπ, και την περνάω ακριβώς κάτω από τα βλέφαρα και την ενώνω με τη σκιά πάνω. Θα πάρω και λίγο από τη μαύρη σκιά με το ίδιο πινέλο και θα την περάσω ακριβώς από πάνω. Πιο πολύ βάση θα δώσω στην εξωτερική γωνία. Και εδώ φτάσαμε λοιπόν στο τέλος. Εύχομαι τα tips που σας έδωσα σήμερα να σας βοηθήσουν και να μπορείτε κι εσείς να χρησιμοποιείτε σωστά και εύκολα τις σκιές στα μάτια σας. Έλα κλαψιάρι, είναι κλαψιάρις ο Ρόκι, είναι κλαψιάρις ο Ρόκι. Πες και εσύ γεια Ρόκι. Γεια σας, γεια σας. Εύχομαι τα tips. Είναι πολύ κλαψιάρης ο Ρόκι, είναι πολύ κλαψιάρης. Εύχομαι τα tips. Τέλος πάντων. Φιλάκια πολλά, γεια σας.